Το 1999 που άνοιξα την επιχείρηση δεν υπήρχε το ίντερνετ στην Ελλάδα σίγουρα. Ήταν σε πάρα πολύ πρώιμα στάδια, δεν υπήρχαν τα social media και ούτε τα e-shops φυσικά. Το ίντερνετ έδειχνε ότι θα κυριαρχήσει στις ζωές μας και τα πρώτα e-shops στο εξωτερικό άρχισαν να γίνονται. Έβλεπα ότι είναι μονόδρομος και ότι όλα οδηγούν εκεί. Το ξεκινήσαμε αυτό με την αδερφή μου. Δεν υπήρχαν agencies στην Ελλάδα, εταιρείες που κάνουν e-shops και οπότε η αδερφή μου με βίντεο στο YouTube How To έφτιαξε το e-shop μας, το πρώτο e-shop μας μόνη της, στο σπίτι. Αισθανόμασταν ότι ξέρουμε να το κάνουμε και να το υποστηρίξουμε, οπότε δεν είχαμε το φόβο αν θα πετύχει ή όχι. Δεν υπήρχαν απλά τότε τα μέσα, όπως είπα, οι εταιρείες που φτιάχνουν τα e-shop, το ξεκινήσαμε μόνοι μας, δεν υπήρχαν διαφημίσεις και χορηγούμενες, ήταν όλα οργανικά τα αποτελέσματα που έφερνες και ο κόσμος που προσέγγιζες ερχόταν γιατί πραγματικά έκανες κάτι καλό, αυθεντικό, του άρεσε. Ο πρώτος υπάλληλος που πήραμε, μένοντας σε εκείνο το μικρό κατάστημα, ήταν ο φωτογράφος, γιατί θέλαμε να παρουσιάσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο τα προϊόντα και το styling. Όταν ερχόντουσαν λοιπόν οι πρώτες παραγγελίες, είχαμε πάρα πολύ μεγάλη χαρά, ικανοποίηση, γιατί όλο αυτό που κάναμε και θέλαμε να δείξουμε, βλέπαμε ότι είχε απήχηση και αυτό μας έδινε το έναυσμα να συνεχίσουμε και να το εξελίσσουμε. Ποστάραμε κάτι στο Facebook και χτυπούσαν τα τηλέφωνα, είχε πάρα πολλά like, όλα οργανικά, δεν υπήρχε διαφήμιση, δεν υπήρχε εννοείται το Instagram ή κανένα άλλο social media. Να αγαπάς αυτό που επιλέγεις στη ζωή σου να κάνεις, γιατί αν δεν το αγαπάς δεν μπορείς να είσαι οπλισμένος με την υπομονή και επιμονή που χρειάζεται. Για μένα είναι το σημαντικότερο η αγάπη στο επάγγελμα που κάνουμε, ώστε να μην το νιώθουμε σαν επάγγελμα. Το μεγαλύτερο κλισέ είναι η μεγαλύτερη αλήθεια. Αυτό το πρώτο οργανικό κοινό είναι κοντά μας και σήμερα μετά από 13 χρόνια. Με το κατάλληλο θεωρώ περιβάλλον μπορείς να προχωρήσεις, να συνδυάσεις όντως την καριέρα και την οικογένεια. Πιστεύεις στις δυνάμεις σου πάρα πολύ μετά από αυτό. Δεν φοβάσαι τίποτα. Δεν φοβάσαι τίποτα. Δεν φοβάσαι. Λες θα πέσω, δεν πειράζει, θα ξανασηκωθώ. Ό,τι και να συμβεί θα ξανασηκωθώ, θα τα καταφέρω. Δεν μου αρέσει να πετάω στα σύννεφα. Μου αρέσει να βλέπω μπροστά και να εξελίσσομαι. Και ό,τι φέρνει αυτό, η εξέλιξη το απολαμβάνω. Μόνο ένα καφέ να πιω. Για πέστε μας, πόσους καφέδες πίνετε? 3 σίγουρα, αλλά μπορώ να πιω και περισσότερους.